Ετοιμάζουμε το σκαραβαίο για μεγάλο ταξίδι. Το αλλάξουμε τα λαδάκια για πρώτη φάση. Έχουμε και ένα φύλλο. Πού είσαι εσύ? Πού είσαι εσύ? Ωραία. Θα χρησιμοποιήσουμε για πρώτη φορά αυτά τα λάδια που είναι για κλασικό αυτοκίνητο. Να δούμε πώς θα πάει. Συνήθως χρησιμοποιούσαμε τα Castrol, τα GTX 2050. Τώρα χρησιμοποιήσουμε αυτό, ειδική φόρμουλα για κλασικά αυτοκίνητα. Αυτός είναι ο σκαραβαίος. Ετοιμαστούμε να κάνουμε πάνω από 1000-1500 χιλιόμετρα. Θα πάμε στην συνάντηση στην Κεφαλονιά. Κάθε χρόνο πηγαίνουμε. Το έχουμε καταφέρει όλες τις φορές. Ελπίζω και αυτή τη φορά να φτάσουμε σόι και αυλαβείς. Κάνουμε όλες τις προετοιμασίες. 1200 κυβικά. Στα χέρια μου έχει 90.000 χιλιόμετρα. Δεν έχει ανοιχτή μηχανή ποτέ. Αυτόματο σύστημα πυρόσβεσης. Εδώ πέρα. Έχουμε αδειάσει τα λαδάκια. Δεν ξέρω αν μπορούμε να δούμε εδώ κάτω. Λοιπόν, το έχουμε αδειάσει, έχουμε βγάλει και την τάπα. Να αδειάσουν καλά. Φαίνεται έχει στραγγίξει. Θα δοκιμάσουμε να βάλουμε Liquid Moly Classic. Να δούμε πώς θα πάει. Χρησιμοποιήσουμε για χωνή. Αυτό μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε για χωνή, παιδιά. Δεν χρειάζεται να έχουμε χωνή. Ένα χαρτί απλό. Το βάλουμε εκεί πέρα. Θα σας δείξω πώς θα γίνει. Θα μας διευκολύνει πάρα πολύ. Για να δούμε πώς θα πάει. 1, 2, 3 ignition. Βάλαμε καινούργια προσθήκη ηλεκτρονική ανάφλεξη. Θερμοκρασία, dipstick. Για να βλέπουμε θερμοκρασία, απαραίτητα αυτά. Όταν κάνεις ταξίδι μεγάλο, θερμοκρασία. Εδώ πίεση λαδιού. Φούσκα, να βλέπουμε και την πίεση του λαδιού μέσα. Να ελέγχουμε τη μηχανή μας ανά πάσα στιγμή. Ωραία. Προχωράμε, ξεβιδώσουμε λίγο αυτά εδώ που μας εμποδίζουν για να κάνουμε χώρο, να βάλουμε το λαδάκι, βάλουμε την τάπα από κάτω και προχωράμε.